Η 27η μέρα του Δεκεμβρίου δεν θα ανακοινωθεί. Απλά θα αλλάξει τα πάντα πριν καν καταλάβεις τι συμβαίνει. Η σημερινή μέρα φέρνει μια ισχυρή ενέργεια που εισέρχεται γρήγορα στη ζωή σου. Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν θα το παρατηρήσουν. Θα συνεχίσουν να κάνουν scroll, να είναι απασχολημένοι, να το χάνουν. Αλλά εσύ όχι. Κάτι μέσα σου ξέρει ήδη ότι αυτή η μέρα είναι διαφορετική. Η αλλαγή της σελήνης απόψε φέρνει ξαφνικές αλλαγές. Παλιά προβλήματα, καθυστερήσεις και πράγματα που δεν ανήκουν πλέον στη ζωή σου θα αρχίσουν να κινούνται. Μπορεί να παρατηρήσετε ξαφνικά συναισθήματα, περίεργες αισθήσεις ή στιγμές που σας φαίνονται ασυνήθιστες. Αυτό είναι το σημάδι. Αυτή είναι η 27η μέρα του Δεκεμβρίου που μπαίνει στη ζωή σας. Όλα όσα είναι αδύναμα ή κολλημένα θα δοκιμαστούν. Αυτό που έρχεται θα αλλάξει τα πάντα και τίποτα δεν θα είναι το ίδιο μετά από απόψε. Πριν προχωρήσουμε, κάντε like σε αυτό το βίντεο, εγγραφείτε στο κανάλι και γράψτε «Είμαι έτοιμος για αυτή την αλλαγή» στα σχόλια. Σε λίγες μόνο ώρες, όλα όσα έχουν κολλήσει στη ζωή σας αρχίζουν να κινούνται. Η 27η μέρα του Δεκεμβρίου φέρνει μια αλλαγή που αγγίζει τη σκέψη σας, τη διάθεσή σας και ακόμη και το σώμα σας με τρόπους που μπορείτε να αισθανθείτε. Παλιές συνήθειες, καθυστερήσεις και καταστάσεις που δεν λειτουργούσαν αρχίζουν να αλλάζουν πνευματικά. Αυτή η αλλαγή σας βοηθά να καταλάβετε τι ήταν κρυμμένο. Τα συγκεχημένα συναισθήματα αρχίζουν να έχουν νόημα. Τυχαία γεγονότα αρχίζουν να συνδέονται και η ενέργειά σας προσαρμόζεται σε κάτι μεγαλύτερο από το συνηθισμένο. Γι' αυτό η απόψινή νύχτα είναι σημαντική. Είναι η στιγμή ακριβώς πριν μια σημαντική αλλαγή μπει στη ζωή σας και προχωρήσει τα πράγματα με τρόπους που περιμένατε. Η απόψινή νύχτα δεν είναι όπως οι άλλες νύχτες. Η 27η μέρα του Δεκεμβρίου φέρνει ένα κοσμικό γεγονός που αλλάζει τα πάντα με τρόπους που δεν μπορούν να αγνοηθούν. Η σελήνη περνάει από μια φάση που μπορεί να κάνει τις συνηθισμένες στιγμές να φαίνονται εξαιρετικές. Άνθρωποι, καταστάσεις και ευκαιρίες που φαινόταν τυχαίες αρχίζουν να συνδέονται, και μικρές επιλογές μπορούν να έχουν μεγαλύτερο αντίκτυπο από το συνηθισμένο. Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Η χρονική στιγμή του απόψινού βράδυ είναι ασυνήθιστη, σπάνια και σχεδιασμένη για να ανοίξει νέες δυνατότητες. Όλα γύρω σου μπορεί να φαίνονται λίγο διαφορετικά. Κάποια πράγματα που είχαν καθυστερήσει μπορεί να αρχίσουν ξαφνικά να κινούνται, ενώ άλλα που νόμιζες ότι ήταν εύκολα μπορεί να απαιτούν προσοχή. Είναι σαν η ζωή να δοκιμάζει τι είναι έτοιμο για αλλαγή και τι όχι. Ακόμα και οι μικρές αλληλεπιδράσεις μπορούν να έχουν νόημα. Μια απλή συζήτηση μπορεί να μετατραπεί σε διορατικότητα. Μια τυχαία συνάντηση μπορεί να πυροδοτήσει ιδέες. Ο τρόπος με τον οποίο το μυαλό σου αντιδρά στις καταστάσεις απόψε μπορεί να δείξει που σε περιμένει η ανάπτυξη. Από αριθμολογική άποψη, το 26 έχει να κάνει με την ισορροπία. Σου ζητά να κοιτάξεις τι έχεις και τι θέλεις και να ενεργήσεις με τρόπο που να σε προχωράει μπροστά χωρίς να χάνεις αυτό που έχει ήδη σημασία. Η κίνηση της σελήνης σήμερα το τονίζει αυτό με έναν πολύ απτό τρόπο. Μπορεί να παρατηρήσετε μοτίβα στη ζωή σας που συνδέονται πιο καθαρά. Συμπτώσεις που φαίνονται σημαντικές ή μικρά γεγονότα που σας οθούν προς ευκαιρίες που ήταν έτοιμες εδώ και καιρό. Η κοσμική αλλαγή απόψε μπορεί να επηρεάσει όχι μόνο το μυαλό σας. Το σώμα σας μπορεί επίσης να ανταποκριθεί σε αυτήν. Μπορεί να παρατηρήσετε ξαφνικές εκρήξεις ενέργειας, στιγμές όπου η συγκέντρωση έρχεται φυσικά ή στιγμές όπου ιδέες που φαινόταν μακρινές ξαφνικά φαίνονται κοντινές. Συναισθήματα που ήταν συγκεχημένα μπορούν να κατασταλάξουν σε κάτι κατανοητό. Η καθημερινή σας εμπειρία μπορεί να αρχίσει να γίνεται πιο έντονη ζωντανή. Και όλα αυτά είναι μέρος της κίνησης που φέρνει αυτό το γεγονός. Αυτή η φάση δεν έχει να κάνει με βιασύνη. Έχει να κάνει με παρουσία, προσοχή και ανοιχτότητα. Πράγματα που είχαν καθυστερήσει ή μπλοκαριστεί μπορεί να αρχίσουν να κινούνται φυσικά. Αποφάσεις για τις οποίες διστάζατε μπορεί να αρχίσουν να φαίνονται πιο εύκολες. Και ο μικρόν με τόνο, τι φαινόταν στάσιμο, μπορεί να δείξει σημάδια αλλαγής. Ακόμα και μικρά βήματα απόψε μπορούν να οδηγήσουν σε κάτι μεγαλύτερο τις επόμενες μέρες. Οι άνθρωποι γύρω σας μπορεί επίσης να συμπεριφέρονται διαφορετικά. Μπορεί να παρατηρήσετε ότι ορισμένες σχέσεις ή συνδέσεις έρχονται στο προσκήνιο. Συζητήσεις που πριν φαινόταν ασήμαντες μπορεί ξαφνικά να αποκτήσουν περισσότερο νόημα. Καταστάσεις που φαινόταν μπερδεμένες ή τυχαίες μπορεί να αρχίσουν να έχουν νόημα, δίνοντάς σας ευκαιρίες να αναλάβετε δράση με τρόπους που πριν δεν ήταν σαφείς. Απόψε μπορεί να φέρει σαφήνεια μέσω της εμπειρίας, όχι της εξήγησης. Αυτό που κάνει την 27η μέρα του Δεκεμβρίου ασυνήθιστη είναι ο τρόπος με τον οποίο όλα συνδυάζονται ταυτόχρονα. Η ψυχική σας κατάσταση, τα συναισθήματά σας, οι αποφάσεις σας και ο συγχρονισμός των γεγονότων ευθυγραμμίζονται με έναν τρόπο που μπορεί να σας κάνει να νιώσετε ότι βρίσκεστε σε ένα σημείο καμπής. Είναι μια σπάνια ευκαιρία να εκδηλώσετε κάτι σημαντικό, ακόμα και αν ξεκινάει σε μικρή κλίμακα. Η αλλαγή της σελήνης δημιουργεί ένα χώρο για ανάπτυξη, πρόοδο και την άφιξη μιας ευλογίας που ίσως περιμένατε. Απόψε είναι επίσης μια στιγμή για να αναγνωρίσετε μοτίβα που ήταν κρυμμένα στο παρελθόν.
Μικρά σημάδια μπορεί να εμφανίζονται επανειλημμένα, δείχνοντάς σας που πρέπει να εστιάσετε περισσότερο. Οι καθυστερήσεις, οι διακοπές ή οι στιγμές σύγχυσης δεν είναι εμπόδια. Είναι μέρος του τρόπου με τον οποίο η κοσμική αλλαγή ταξινομεί τι είναι έτοιμο να προχωρήσει και τι χρειάζεται προσοχή. Καθώς περνούν οι ώρες, μπορεί να παρατηρήσετε λεπτές αλλαγές στον τρόπο με τον οποίο οι άνθρωποι αντιδρούν σε εσάς, στον τρόπο με τον οποίο αισθάνεστε τις αποφάσεις ή στον τρόπο με τον οποίο οι στιγμές φαίνεται να έχουν μεγαλύτερο βάρος από το συνηθισμένο. Κάθε μικρό σημάδι μπορεί να υποδηλώνει μια ενέργεια που θα φέρει αποτελέσματα. Γι' αυτό το λόγο, η 27η ημέρα του Δεκεμβρίου θεωρείται μια κρίσιμη στιγμή για μετασχηματισμό. Ο μικρόν με τόνο τι ξεκινά απόψε μπορεί να θέσει τις βάσεις για εβδομάδες κινήσεων και αλλαγών. Δίνοντας προσοχή, αξιοποιώντας τις ευκαιρίες και συνειδητοποιώντας πως συνδέονται τα γεγονότα, μπορείτε να εκμεταλλευτείτε τη δυναμική που φέρνει η σημερινή βραδιά. Μικρά βήματα μπορούν να οδηγήσουν σε μεγάλα αποτελέσματα. Στιγμές που φαινόταν ασήμαντες μπορούν να γίνουν σημεία καμπής. Οι συνομιλίες, οι αποφάσεις και οι ενέργειες μπορούν να συνεργαστούν για να δημιουργήσουν κάτι σημαντικό. Η ενέργεια του απόψινού μπορεί να κάνει την καθημερινή ζωή να νιώθει ζωντανή με τρόπους που είναι αξέχαστοι. Τις επόμενες ώρες, αυτό που περίμενε σιωπηλά μπορεί να προχωρήσει. Προκλήσεις που φαινόταν αμετάβλητες μπορούν να αρχίσουν να δείχνουν λύσεις. Τυχαία σημάδια μπορούν να γίνουν αναμφισβήτητα. Αυτή η κοσμική αλλαγή αφορά πραγματική κίνηση, πραγματική αλλαγή και πραγματικά αποτελέσματα. Αν παραμείνετε παρόντες απόψε, μπορεί να δείτε μια ευλογία να φτάνει, ένα μικρό θαύμα να εμφανίζεται ή ένα νέο βήμα να ανοίγει που σας φέρνει πιο κοντά σε αυτό που περιμένατε. Σήμερα είναι μια μέρα που φέρνει κίνηση με τρόπους που μπορείτε να αισθανθείτε βαθιά στις καθημερινές σας ρουτίνες. Η 27η ημέρα του Δεκεμβρίου φέρνει μια αλλαγή στη σελήνη που κινείται στο χώρο σας με μια παρουσία που δεν μπορεί να αγνοηθεί. Η ενέργεια απόψε έχει έναν ρυθμό που αγγίζει αυτό που περίμενε σιωπηλά, εφιστώντας την προσοχή σε σημεία της ζωής όπου μπορεί να συμβεί ανάπτυξη. Το μυαλό, το σώμα και οι επιλογές σας έχουν ήδη αρχίσει να παρατηρούν τις λεπτές αλλαγές, ακόμα και αν αρχικά φαίνονται μικρές. Υπάρχει η πιθανότητα να ζήσετε ένα θαύμα μέσα στο συνηθισμένο. Μια στιγμή όπου τα πράγματα ευθυγραμμίζονται με τρόπο που μοιάζει σχεδόν υπερβολικά ακριβής για να είναι σύμπτωση. Κάθε μέρος της ημέρας σας μπορεί να γίνει μια ευκαιρία να επικεντρώσετε την προσοχή σας. Το πρωί μπορεί να ξεκινήσει με μικρές αλλαγές στις συζητήσεις ή με μια ξαφνική συνειδητοποίηση για το τι έχει μεγαλύτερη σημασία. Οι απογευματινές ώρες μπορεί να φέρουν σαφήνεια σε αποφάσεις που έχουν μείνει σε εκκρεμότητα. Και το βράδυ μπορεί να νιώθετε πιο βαρύ, πιο βαθύ, φορτισμένο με την αίσθηση ότι απόψε φέρνει κάτι διαφορετικό από το συνηθισμένο. Είναι σαν το φεγγάρι να έχει πλησιάσει την τρέχουσα ζωή σας, αγγίζοντας καταστάσεις που περίμεναν την προσοχή σας, δίνοντας μια όθηση που είναι απαλή αλλά αναμφισβήτητη. Η συνειδητοποίηση κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου είναι ζωτικής σημασίας. Η προσοχή στη σκέψη σας, στα μικρά πράγματα που λέτε και στις ενέργειες που κάνετε μπορεί να σας καθοδηγήσει στις αλλαγές που φέρνει η σημερινή βραδιά. Μπορεί να παρατηρήσετε ότι οι ρουτίνες σας έχουν αλλάξει ελαφρώς, ότι οι άνθρωποι αντιδρούν με τρόπους που φαίνονται ασυνήθιστοι ή ότι ορισμένες επιλογές φαίνονται ευκολότερες ή πιο προφανείς από μικρόν με τόνο ότι πριν. Είναι σαν μια αλλαγή να έχει προσαρμόσει τον τρόπο με τον οποίο όλα αλληλεπιδρούν, αφήνοντας την ευκαιρία να ενεργήσετε με μεγαλύτερη σαφήνεια και σκοπό. Ξεκινήστε παρατηρώντας τι υπάρχει στο άμεσο περιβάλλον σας. Ένα φλιτζάνι τσάι, ένα μήνυμα από κάποιον, ακόμη και ο τρόπος με τον οποίο κινείστε κατά τη διάρκεια της ημέρας, μπορεί να έχουν μεγαλύτερη σημασία απόψε από μικρόν με τόνο ότι συνήθως. Αφήστε τον εαυτό σας να αισθανθεί τη διαφορά στο χρόνο, τις στιγμές που φαίνονται πιο σημαντικές και τον τρόπο με τον οποίο μικρές ενέργειες μπορούν να φέρουν απροσδόκητα αποτελέσματα. Η θέση της σελήνης υποστηρίζει τον προβληματισμό για αυτές τις στιγμές, βοηθώντας να ευθυγραμμιστούν οι σκέψεις και οι ενέργειες με αυτό που περιμένει να κινηθεί. Σε αυτή την καθοδηγούμενη στιγμή, σκεφτείτε πως η εστίασή σας μπορεί να διαμορφώσει αυτό που θα συμβεί στη συνέχεια. Δεν πρόκειται για το να πιέσετε τα πράγματα. Αντίθετα, η προσοχή και η πρόθεση καθοδηγούν τα αποτελέσματα. Οραματίσου έναν χώρο που οι σκέψεις, οι συνομιλίες και οι απλές επιλογές σου αρχίζουν να συνενώνονται. Κάθε μικρή ενέργεια γίνεται ένα δομικό στοιχείο. Ακόμα και οι πιο συνηθισμένες εργασίες έχουν το δυναμικό για κάτι μεγαλύτερο. Στιγμές που φαινόταν ασήμαντες μπορούν να αποκτήσουν νόημα όταν τις βλέπεις υπό αυτό το πρίσμα, δίνοντας μια αίσθηση κίνησης και ορμής που δεν υπήρχε πριν. Απόψε, η σελήνη ασκεί επιρροή που φτάνει τόσο στις προσωπικές όσο και στις εξωτερικές εμπειρίες. Μηνύματα που έχεις λάβει στο παρελθόν μπορεί να αποκτήσουν περισσότερο νόημα. Οι αλληλεπιδράσεις με τους άλλους μπορεί να φαίνονται διαφορετικές. Και μικρές προσαρμογές στην καθημερινή σας ρουτίνα μπορούν να οδηγήσουν σε αισθητές αλλαγές. Δεν πρόκειται για άμεσα αποτελέσματα, αλλά για τη δημιουργία συνθηκών για αλλαγές που εξελίσσονται φυσικά. Αφοσιωμένοι πλήρως στην ημέρα σας και παρατηρώντας ο μικρόν με τόνο τι ξεχωρίζει, αρχίζετε να ευθυγραμμίζεστε με την ενέργεια που φέρνει η 27η ημέρα του Δεκεμβρίου. Το μυαλό μπορεί να είναι ένα ισχυρό εργαλείο σε αυτή τη διαδικασία.
Παρατηρώντας τις σκέψεις και τις αντιδράσεις χωρίς να επιβάλλετε συμπεράσματα, επιτρέπετε στη σαφήνεια να αναδυθεί. Ακόμη και η επανάληψη απλών ενεργειών, όπως η απάντηση σε μηνύματα, η ολοκλήρωση εργασιών ή η επικοινωνία με κάποιον, μπορεί να επηρεάσει την ημέρα σας με ουσιαστικό τρόπο. Η αλλαγή της σελήνης ενισχύει την επίδραση αυτών των ενεργειών, δίνοντας βάρος ακόμη και στις πιο μικρές επιλογές. Υπάρχει η αίσθηση ότι πράγματα που προηγουμένως ήταν συγκεχημένα ή καθυστερημένα μπορεί να αρχίσουν να επιλύονται χωρίς επιπλέον προσπάθεια. Σκεφτείτε τώρα πως οι προσωπικές σας ρουτίνες αλληλεπιδρούν με αυτή τη στιγμή. Το περπάτημα, η προετοιμασία γευμάτων, η διαχείριση της εργασίας ή η συζήτηση με άλλους, όλα μπορούν να αποκτήσουν νέα σημασία. Η συνειδητοποίηση σας επιτρέπει να παρατηρήσετε συνδέσεις που προηγουμένως ήταν αόρατες. Ένα μήνυμα από κάποιον, μια νέα επαφή ή ακόμα και μια τυχαία ανταλλαγή μπορεί να πυροδοτήσει μια ιδέα ή κατανόηση. Η σελήνη ενθαρρύνει την προσοχή σε αυτές τις περιπτώσεις, δημιουργώντας χώρο για μικρές αλλά σημαντικές προσαρμογές στη συμπεριφορά, τη σκέψη και την παρουσία. Ακόμα και στιγμές που φαίνονται συνηθισμένες έχουν δυνατότητες απόψε. Η ενέργεια που περιβάλλει την 27η ημέρα του Δεκεμβρίου μπορεί να επηρεάσει το ρυθμό της συζήτησης, το χρονοδιάγραμμα των γεγονότων ή τη σαφήνεια των επιλογών. Παρατηρώντας πώς αντιδρούν οι άνθρωποι ή πώς εξελίσσονται οι καταστάσεις, μπορεί να αποκαλυφθούν μοτίβα που υποδηλώνουν τον καλύτερο τρόπο δράσης. Δεν πρόκειται για τον έλεγχο των αποτελεσμάτων, αλλά για την ενασχόληση με ομικρόν με τόνο, τι εξελίσσεται και την αποδοχή του να διαμορφώσει την ημέρα σας με τρόπους που σας φαίνονται σκόπιμοι και λογικοί. Η εμπειρία μπορεί να επεκταθεί περαιτέρω καθώς προχωρά η μέρα. Μικρά τελετουργικά, ενέργειες ή χειρονομίες μπορούν να λειτουργήσουν ως άγκυρες για την αλλαγή. Λίγα λεπτά αφιερωμένα στην εστίαση στις προθέσεις, στην αναγνώριση των προτεραιοτήτων ή στην επισήμανση σημαντικών στιγμών μπορούν να εντείνουν το αποτέλεσμα. Αυτές οι ενέργειες σηματοδοτούν σε εσάς και στο περιβάλλον σας ότι η μέρα είναι ξεχωριστή, διαφορετική από τις άλλες και ανοιχτή σε μετασχηματισμό. Ακόμα και χωρίς δραματικές κινήσεις, τα διακριτικά βήματα μπορούν να δημιουργήσουν μια αισθητή διαφορά στη συνολική εμπειρία. Το βράδυ, η επιρροή της σελήνης μπορεί να κάνει τις αλληλεπιδράσεις πιο σημαντικές. Οι συνομιλίες με φίλους, συναδέλφους ή μέλη της οικογένειας μπορεί να έχουν μεγαλύτερο βάρος. Καταστάσεις που φαινόταν τυχαίες ή ασαφείς μπορεί να αποκτήσουν νόημα. Προσωπικές επιλογές, από αποφάσεις σχετικά με την εργασία έως περιστασιακά σχέδια, μπορεί να φαίνονται πιο ευθυγραμμισμένες με αυτό προς το οποίο κινείστε χωρίς να το συνειδητοποιείτε. Αυτό είναι το θαύμα της 27ης Δεκεμβρίου. Ο τρόπος με τον οποίο οι συνηθισμένες στιγμές μπορούν να μετατραπούν σε ευκαιρίες για να προχωρήσετε μπροστά με φυσικό τρόπο. Οι σωματικές αισθήσεις μπορούν επίσης να ακολουθήσουν αυτή την αλλαγή. Απλές εμπειρίες όπως το τέντομα, το περπάτημα ή ακόμα και το φαγητό μπορούν να έχουν μεγαλύτερη απήχηση. Παρατηρώντας αυτές τις στιγμές καθώς συμβαίνουν, καταλαβαίνετε πως η μέρα είναι διαφορετική. Μικρές προσαρμογές, όπως το να επιβραδύνετε για να παρατηρήσετε το χρονοδιάγραμμα. Αναγνωρίζοντας μοτίβα στις αλληλεπιδράσεις ή σημειώνοντας ομικρόν με τόνο τι προκύπτει απροσδόκητα, μπορείτε να κινηθείτε με το ρυθμό που δημιουργεί αυτή η αλλαγή της σελήνης. Οι συνομιλίες με άλλους μπορούν να γίνουν καθρέφτες για τη δική σας συνειδητοποίηση. Ακούγοντας προσεκτικά, παρατηρώντας τις αντιδράσεις και το χρονοδιάγραμμα, μπορείτε να δείτε που υπάρχει δυνατότητα ανάπτυξης και κίνησης. Μερικοί άνθρωποι μπορεί να ενεργούν με τρόπους που φέρνουν νέα σαφήνεια. Άλλοι μπορεί να αποκαλύψουν μοτίβα που πριν ήταν αόρατα. Αυτές οι αλληλεπιδράσεις μπορούν να καθοδηγήσουν τις επιλογές σας και να αποκαλύψουν τι έχει μεγαλύτερη σημασία απόψε. Απλά τελετουργικά μπορούν να ενισχύσουν αυτή την εμπειρία. Το γράψιμο, η τακτοποίηση του προσωπικού σας χώρου ή ακόμα και η προετοιμασία για το αύριο μπορούν να ενισχύσουν την αλλαγή. Κάθε ενέργεια ενισχύει την προσοχή και την παρουσία, επιτρέποντας τη μέρα να έχει μεγαλύτερο αντίκτυπο. Μικρές χειρονομίες που επαναλαμβάνονται με συνειδητότητα δημιουργούν μια δομή όπου τα αποτελέσματα αρχίζουν να εμφανίζονται διακριτικά αλλά σταθερά. Η σελήνη υποστηρίζει αυτές τις προσαρμογές, δίνοντας βάρος σε ενέργειες που φαίνονται συνηθισμένες, αλλά δημιουργούν μακροχρόνια αποτελέσματα. Ακόμα και οι στιγμές παύσης έχουν νόημα απόψε. Το να περιμένετε στην ουρά, να περπατάτε κάπου ή να παρατηρείτε μικρές λεπτομέρειες μπορεί να αποκαλύψει απροσδόκητες συνδέσεις. Αυτές οι στιγμές δεν είναι χαμένες. Είναι μέρος του ρυθμού της 27ης Δεκεμβρίου. Παρατήρηση του χρόνου, η αναγνώριση αλλαγών στη συμπεριφορά ή τη διάθεση και η ανταπόκριση με πρόθεση βοηθούν στο να διαμορφωθεί η μέρα. Οι τελευταίες ώρες πριν τον ύπνο φέρνουν μια αίσθηση ολοκλήρωσης και ετοιμότητας. Η ανασκόπηση της ημέρας, η αναγνώριση των εξελίξεων και η καταγραφή της προόδου μπορούν να ενισχύσουν την επίδραση της αλλαγής. Η αναγνώριση των προτύπων, των συνομιλιών και των μικρών βημάτων ενθαρρύνει την αίσθηση της συνέχειας. Η κίνηση της σελήνης κατά τη διάρκεια της ημέρας έχει δημιουργήσει τις συνθήκες για σημαντικές ενέργειες, προσωπικές επιγνώσεις και απτά αποτελέσματα. Με την πλήρη ενασχόληση με αυτές τις ώρες, η ημέρα γίνεται κάτι περισσότερο από συνηθισμένη. Η σελήνη,
Η αλλαγή και το θαυματουργό δυναμικό δημιουργούν ένα σκηνικό όπου οι απλές ενέργειες, οι επιλογές και οι αλληλεπιδράσεις μπορούν να έχουν μακροχρόνια αποτελέσματα. Παρατήρηση: η προσοχή και η αλληλεπίδραση συνδυάζονται για να δημιουργήσουν μια καθοδηγούμενη εμπειρία όπου η πρόοδος εμφανίζεται με τρόπους που φαίνονται φυσικοί, ρεαλιστικοί και απολύτως εφικτοί. Καθώς η μέρα πλησιάζει στη νύχτα, η ενέργεια γύρω από τις 27 Δεκεμβρίου αρχίζει να γίνεται ακόμη πιο αισθητή. Στιγμές που φαινόταν συνηθισμένες κατά τη διάρκεια της ημέρας αρχίζουν να αποκτούν νόημα με απροσδόκητους τρόπους. Οι συνομιλίες μπορεί να αφήνουν εντυπώσεις που διαρκούν περισσότερο από το συνηθισμένο. Ενέργειες που φαινόταν ασήμαντες το πρωί μπορεί να φαίνονται σημαντικές τώρα. Ακόμη και το να περιμένεις την ουρά, να διασχίζεις το δρόμο ή να παρατηρείς μια αλλαγή στον καιρό μπορεί να φέρει μια λεπτή αίσθηση ότι κάτι στην ημέρα αλλάζει. Παρουσία του φεγγαριού προσθέτει ένα επίπεδο συνειδητοποίησης, καθιστώντας ευκολότερο να δει συνδέσεις που ήταν κρυμμένες νωρίτερα. Ακόμη και οι μικρές αποφάσεις απόψε έχουν βαρύτητα. Το να επιλέξεις πώς να ανταποκριθείς σε μια συζήτηση, σε τι να επικεντρωθείς στη δουλειά σου ή ποιες προσωπικές εργασίες να ολοκληρώσεις μπορεί να έχει αντίκτυπο στο υπόλοιπο της ημέρας σου και πέρα από αυτό. Δεν πρόκειται για το να επιβάλλετε αποτελέσματα. Αντίθετα, η απλή συνειδητοποίηση και η εμπλοκή κάνουν τις στιγμές σημαντικές. Η αλλαγή αυτή την περίοδο μπορεί να κάνει το χρονοδιάγραμμα να φαίνεται ελαφρώς διαφορετικό, βοηθώντας σας να παρατηρήσετε τι είναι έτοιμο να προχωρήσει και τι χρειάζεται προσοχή. Οι αλληλεπιδράσεις με τους ανθρώπους γίνονται πιο αποκαλυπτικές απόψε. Η αντίδραση κάποιου μπορεί να σας εκπλήξει. Μία συζήτηση μπορεί να περιέχει μία υπόδειξη που δεν ήταν σαφής πριν, ή μία συνάντηση μπορεί να σας κάνει να σκεφτείτε πολύ καιρό μετά. Το φεγγάρι και η κοσμική αλλαγή επηρεάζουν τον τρόπο με τον οποίο εξελίσσονται αυτές οι στιγμές, μετατρέποντας απλές ενέργειες σε εμπειρίες που έχουν βαρύτητα. Ακόμη και μία σύντομη συνάντηση, ένα σύντομο τηλεφώνημα ή ένα τυχαίο μήνυμα μπορούν να περιέχουν σημάδια που απαιτούν προσοχή. Οι φυσικές στιγμές μπορούν επίσης να γίνουν μέρος αυτής της καθοδηγούμενης εμπειρίας. Πορεία της ημέρας σας, η προετοιμασία γευμάτων, ο περίπατος ή ακόμη και η οργάνωση των πραγμάτων στο χώρο σας μπορούν να αποκτήσουν μεγαλύτερη σημασία. Υπάρχει ένας ρυθμός στη νύχτα που ενισχύει την ευαισθητοποίηση, και ακόμη και οι συνηθισμένες κινήσεις μπορούν να έχουν αντίκτυπο. Κάθε ενέργεια, όταν παρατηρείται προσεκτικά, συμβάλλει σε μια ευρύτερη αίσθηση προόδου. Οι απλές ρουτίνες, όταν παρατηρούνται προσεκτικά, μπορούν να καθοδηγήσουν τον τρόπο με τον οποίο εξελίσσεται η μέρα με λεπτούς αλλά σημαντικούς τρόπους. Καθώς περνούν οι ώρες, οι σκέψεις για όμικρον με τόνο, τι έχει συμβεί μέχρι τώρα βοηθούν να εμβαθύνει η εμπειρία. Κοιτάζοντας πίσω τις επιλογές, τις ενέργειες και τις αλληλεπιδράσεις, μπορείς να κατανοήσεις πώς λειτουργεί η αλλαγή. Αυτό που νωρίτερα φαινόταν τυχαίο, τώρα μπορεί να φαίνεται ότι είχε σκοπό. Η αναγνώριση αυτών των μοτίβων βοηθά το μυαλό σας να συνδέσει τα σημεία, δημιουργώντας μια σαφέστερη αίσθηση του τι φέρνει η σημερινή νύχτα και τι μπορεί να εμφανιστεί τις επόμενες ώρες. Οι στιγμές παύσης κατά τη διάρκεια της 27 Δεκεμβρίου γίνονται εκπληκτικά πολύτιμες. Το να στέκεστε ακίνητοι, να περιμένετε ή ακόμα και να είστε ήσυχοι για ένα μικρό διάστημα επιτρέπει στην αλλαγή να γίνει πιο εμφανής. Σκέψεις, αισθήσεις και εντυπώσεις που νωρίτερα ήταν ασαφείς αρχίζουν να συνδέονται. Δεν πρόκειται για έλεγχο. Πρόκειται για το να παρατηρήσετε τον τρόπο με τον οποίο τα γεγονότα, οι άνθρωποι και οι ενέργειες αρχίζουν να ανταποκρίνονται στην κίνηση της σελήνης και στην κοσμική αλλαγή που περιβάλλει την ημέρα. Απόψε υπάρχει η πιθανότητα για προσωπικές ανακαλύψεις που είναι λεπτές αλλά αισθητές. Μια επιλογή που γίνεται με προσοχή, μια συζήτηση που διεξάγεται με συνειδητότητα ή ακόμα και μια μικρή εργασία που ολοκληρώνεται με προσοχή μπορεί να δημιουργήσει αποτελέσματα που εκτείνονται πέρα από την ημέρα. Η επίδραση αυτής της αλλαγής ενθαρρύνει την αλληλεπίδραση με τη ζωή με έναν τρόπο που φέρνει σαφήνεια και πρόοδο. Στιγμές που στο παρελθόν μπορεί να φαινόταν συνηθισμένες, τώρα μπορεί να φαίνονται σημαντικές, μεταφέροντας μηνύματα που υποδηλώνουν σημαντικές αλλαγές. Ακόμα και το περιβάλλον σας παίζει ρόλο. Οι ήχοι, τα χρώματα ή οι αλλαγές στο χώρο μπορεί να φαίνονται διαφορετικά. Η τοποθέτηση των αντικειμένων, η οργάνωση της ημέρας σας ή ακόμα και ο χρόνος των γεγονότων μπορεί να έχουν σημασία. Η παρατήρηση αυτών των αλλαγών δημιουργεί ευκαιρίες για μεγαλύτερη συμμετοχή. Κάθε στοιχείο του περιβάλλοντός σας μπορεί να υποστηρίξει τη μεταβολή, προσθέτοντας ένα επίπεδο σύνδεσης με την εξέλιξη της ημέρας. Οι αναστοχασμοί για τις εμπειρίες του παρελθόντος γίνονται επίσης σχετικοί απόψε. Σκέψεις που φαινόταν ασύνδετες μπορεί τώρα να έχουν νόημα. Πράξεις του παρελθόντος μπορεί να δείξουν αποτελέσματα που δεν είχατε παρατηρήσει νωρίτερα. Συζητήσεις ή συναντήσεις που φαίνονται ασήμαντες μπορεί να αποκτήσουν νέα σημασία. Παρατηρώντας αυτά τα νήματα, η αλλαγή της σελήνης σας βοηθά να συνδέσετε στιγμές που περίμεναν να αναγνωριστούν. Αυτό είναι μέρος του θαύματος που φέρνει η 27η ημέρα του Δεκεμβρίου. Ο τρόπος με τον οποίο τα συνηθισμένα γεγονότα μπορούν να αποκτήσουν νόημα χωρίς επιπλέον προσπάθεια. Καθώς η βραδιά συνεχίζεται, απλές ασκήσεις μπορούν να ενισχύσουν το αποτέλεσμα της αλλαγής. Το να γράφετε σημειώσεις, να οργανώνετε τον χώρο ή να αφιερώνετε λίγα λεπτά για να αναγνωρίσετε τι έχει αλλάξει μπορεί να σταθεροποιήσει την επίγνωση.
Αυτές οι πράξεις δημιουργούν μια ισχυρότερη αίσθηση συμμετοχής στην ενέργεια της ημέρας. Η σελήνη ενθαρρύνει τη σύνδεση, όχι τη βία, επιτρέποντας την κίνηση να συμβεί φυσικά καθώς η προσοχή βαθαίνει. Μικρές χειρονομίες καλοσύνης, προσοχής ή υπομονής έχουν μεγαλύτερο βάρος απόψε. Ένα μήνυμα υποστήριξης, ένα κοινό γέλιο ή μια απλή πράξη μπορούν να διαδοθούν στις αλληλεπιδράσεις σας, διαμορφώνοντας τον τρόπο με τον οποίο οι άνθρωποι ανταποκρίνονται και πώς εξελίσσονται οι στιγμές. Ακόμη και μικρές αναγνωρίσεις μπορούν να προκαλέσουν πιο σημαντικές εμπειρίες. Παρατήρηση αυτών των αποτελεσμάτων δείχνει πως η αλλαγή ενισχύει την καθημερινή ζωή, μετατρέποντας τις πράξεις σε στιγμές με σημασία. Η νύχτα φέρνει επίσης προβληματισμό σχετικά με τις προθέσεις. Το να σκεφτείτε τι θέλετε να προχωρήσετε, τι επιθυμείτε να εκδηλώσετε και τι αξίζει την προσοχή σας επιτρέπει στην κοσμική αλλαγή να αλληλεπιδράσει με τις αποφάσεις σας. Οι ενέργειες που καθοδηγούνται από την επίγνωση κατά τη διάρκεια της 27 Δεκεμβρίου έχουν δυναμική, υποστηρίζοντας αποτελέσματα που ίσως δεν ήταν ορατά νωρίτερα. Οι μικρές επιλογές γίνονται σαν βήματα που συνδέονται σε ένα μονοπάτι που φαίνεται να έχει σκοπό, δημιουργώντας μια αίσθηση προόδου μέχρι το τέλος της νύχτας. Ακούγοντας το ρυθμό της ημέρας, παρατηρώντας το χρονοδιάγραμμα των γεγονότων και παρατηρώντας τα μοτίβα στις αλληλεπιδράσεις, η αλλαγή γίνεται πιο ορατή. Οι συνομιλίες, οι απαντήσεις και οι αποφάσεις αντανακλούν όλες την επιρροή της σελήνης και της κοσμικής ενέργειας που υπάρχει απόψε. Ακόμη και οι σύντομες παύσεις μεταξύ των δραστηριοτήτων μπορούν να αποκαλύψουν λεπτές κινήσεις που δείχνουν πως οι συνηθισμένες στιγμές αποκτούν σημασία. Ο τρόπος με τον οποίο ενεργούν οι άνθρωποι, φτάνουν τα μηνύματα ή ευθυγραμμίζονται οι χρονισμοί μπορεί να αποκαλύψει μοτίβα που καθοδηγούν τα επόμενα βήματα. Η κίνηση στη σκέψη και τη δράση ενισχύεται καθώς προχωράει η νύχτα. Απλές εργασίες μπορούν να οδηγήσουν σε απροσδόκητες ιδέες. Οι επιλογές που γίνονται με προσοχή μπορούν να έχουν ενισχυμένα αποτελέσματα. Η αλλαγή της σελήνης υποστηρίζει την ευαισθητοποίηση, δείχνοντας πως οι στιγμές και οι ενέργειες μπορούν να αλληλοσυνδεθούν. Μια απλή αλληλεπίδραση, μια μικρή απόφαση ή προσοχή στο συγχρονισμό μπορούν να έχουν επιρροή που εκτείνεται πέρα από απόψε, κάνοντας την εμπειρία της 27 Δεκεμβρίου να διαρκέσει περισσότερο από τις ίδιες τις ώρες. Οι στιγμές ευγνωμοσύνης ή αναγνώρισης ενισχύουν την εμπλοκή. Το να προσέχεις τι αλλάζει, να παρατηρείς μικρές επιτυχίες και να αναγνωρίζεις την αλλαγή δημιουργεί μια αίσθηση εμπλοκής με την ενέργεια της ημέρας. Το θαύμα απόψε είναι στο πως μικρές πράξεις, συνειδητοποίηση και προσοχή συνδυάζονται για να φέρουν σημαντικά αποτελέσματα. Ενέργειες που μπορεί να φαινόταν συνηθισμένες νωρίτερα αποκτούν βάρος και σημασία μέσω της εμπλοκής με αυτή την κοσμική αλλαγή. Καθώς πλησιάζει τα μεσάνυχτα, η αίσθηση της ολοκλήρωσης μεγαλώνει. Η ημέρα έχει φέρει πολλά επίπεδα κίνησης. Μικρές προσαρμογές και λεπτές συνειδητοποιήσεις. Συζητήσεις, αποφάσεις και ενέργειες που έγιναν με προσοχή τώρα δείχνουν αποτελέσματα με μικρούς αλλά αισθητούς τρόπους. Η επιρροή της σελήνης μπορεί να γίνει πιο αισθητή, τονίζοντας στιγμές που έχουν σημασία, καθοδηγώντας αλληλεπιδράσεις και υποστηρίζοντας αποτελέσματα που φαίνονται σκόπιμα. Ακόμα και οι τελευταίες ώρες πριν τον ύπνο έχουν δυνατότητες. Η ανασκόπηση των γεγονότων, η παρατήρηση των μοτίβων και η ενασχόληση με τις μικρές στιγμές ενισχύουν την επίδραση της αλλαγής. Τα γεγονότα, οι ενέργειες και οι συνομιλίες συνυπάρχουν για να δημιουργήσουν μια αίσθηση προόδου. Αυτή η καθοδηγούμενη εμπειρία αφορά τη συμμετοχή, την ευαισθητοποίηση και την ανταπόκριση στη σελήνη και την κοσμική αλλαγή της 27 Δεκεμβρίου. Μέχρι το τέλος της νύχτας, αυτό που ξεκίνησε ως συνηθισμένες στιγμές μπορεί να μοιάζει με την αρχή κάτι σημαντικού, ουσιαστικού και διαρκούς. Αυτή τη στιγμή, η μέρα έχει ένα βάρος που είναι δύσκολο να αγνοηθεί. Η 27η ημέρα του Δεκεμβρίου έχει προετοιμαστεί σιωπηλά και τώρα όλα αρχίζουν να γίνονται ορατά. Ο τρόπος με τον οποίο αλληλεπιδρούν οι σκέψεις, οι ενέργειες και οι επιλογές σας ξαφνικά φαίνεται διαφορετικός. Οι συνηθισμένες στιγμές που πριν φαίνονταν μικρές τώρα έχουν μια κρυφή δύναμη. Οι άνθρωποι γύρω σας. Ο ρυθμός των συνομιλιών, ακόμη και ο χρόνος των γεγονότων αρχίζουν να αποκαλύπτουν μοτίβα που πριν ήταν αόρατα. Αυτό που φαινόταν τυχαίο αρχίζει να έχει νόημα. Και αυτό που φαινόταν συνηθισμένο τώρα λάμπει με μια επίγουσα σημασία που δεν μπορεί να αγνοηθεί. Η ενέργεια αυτού του γεγονότος δεν είναι δυνατή ή φανταχτερή. Εκδηλώνεται με τρόπους που εισχωρούν στην καθημερινή σας ρουτίνα. Μια απλή συζήτηση μπορεί να έχει μεγαλύτερη σημασία από μικρόν με τόνο, τι περιμένατε. Μια απόφαση που φαινόταν ασήμαντη ξαφνικά επηρεάζει όλα όσα ακολουθούν. Οι εργασίες που ολοκληρώνονται με προσοχή αποκτούν νέα σημασία. Η μέρα αρχίζει να μοιάζει σαν το συνηθισμένο να έχει στρώματα που πριν ήταν αόρατα. Κάθε στιγμή έχει τώρα τη δυνατότητα να μετατραπεί σε διορατικότητα, ευκαιρία ή απροσδόκητη σαφήνεια. Η συνειδητοποίηση αυτής της στιγμής είναι το παν. Παρατηρώντας πώς αντιδρούν οι άνθρωποι, πώς εξελίσσονται οι καταστάσεις και πώς οι δικές σου ενέργειες συνδέονται με το βαθύτερο νόημα της σημερινής ημέρας. Ακόμα και οι γνωστές αλληλεπιδράσεις κρύβουν μηνύματα αν τις προσεγγίσεις προσεκτικά. Υπάρχει μια ήσυχη επιμονή στο χρονοδιάγραμμα, μια αίσθηση ότι αυτό που ήταν έτοιμο να κινηθεί τελικά εμφανίζεται.
Οι συνηθισμένες ρουτίνες μπορούν ξαφνικά να φανούν σαν προσκλήσεις να προχωρήσετε μπροστά, να εμπλακείτε πιο πλήρως, να ενεργήσετε με τρόπους που φέρνουν απροσδόκητα αποτελέσματα. Η ένταση αυξάνεται αργά αλλά διαμφισβήτητα. Ο τρόπος με τον οποίο συγκεντρώνονται οι πληροφορίες, το πως οι μικρές αποφάσεις έχουν αντίκτυπο και το πως ισορρεύονται οι στιγμές δίνουν την αίσθηση ότι πλησιάζει μια αποκάλυψη. Αυτό που ήταν κρυμμένο αρχίζει να αποκαλύπτεται. Η σύγχυση αρχίζει να ξεκαθαρίζει. Οι επιλογές που φαίνονταν ασαφείς αποκτούν κατεύθυνση. Ο τρόπος με τον οποίο εξελίσσεται η μέρα έχει έναν ρυθμό που χτίζεται πάνω στον εαυτό του, μια δυναμική που εφιστά την προσοχή σε αυτό που περίμενε να αναγνωριστεί. Ακόμα και στιγμές που φαίνονται ασήμαντες αποκτούν σημασία. Ένα περαστικό μήνυμα, μια ματιά από κάποιον ή μια ενέργεια που σχεδόν παραβλέψατε μπορεί να έχει νόημα. Η μέρα διδάσκει ένα μάθημα χωρίς λόγια, οδηγώντας προς την ενόραση μέσω της αλληλεπίδρασης και της παρατήρησης. Το συνηθισμένο γίνεται το μέσο για την κατανόηση. Εμφανίζονται μοτίβα, αναδύονται συνδέσεις και η αίσθηση του συγχρονισμού δείχνει ότι τα γεγονότα της 27 Δεκεμβρίου δεν είναι τυχαία. Η στιγμή που ξεδιπλώνεται απαιτεί προσοχή. Κάθε αλληλεπίδραση, κάθε απόφαση, κάθε βήμα που γίνεται σήμερα συμβάλλει σε μια ευρύτερη εικόνα που μόλις τώρα γίνεται σαφής. Ακόμα και ενέργειες που νωρίτερα φαινόταν ασήμαντες αποκτούν βαρύτητα με τρόπους που γίνονται πιο προφανείς με κάθε ώρα που περνά. Η ημέρα έχει οδηγήσει σε ένα σημείο όπου η κατανόηση φαίνεται σχεδόν αναπόφευκτη. Αυτό που κάποτε φαινόταν συγκεχημένο τώρα αποκαλύπτει έναν σκοπό και αυτό που ήταν κρυμμένο γίνεται αναμφισβήτητο. Η ένταση αυτού του γεγονότος αυξάνεται φυσικά. Συζητήσεις που ξεκίνησαν τυχαία μπορούν να μετατραπούν σε διορατικότητα. Ενέργειες που φαινόταν ρουτίνα μπορούν να παράγουν αποτελέσματα που έχουν μεγαλύτερη απήχηση από το αναμενόμενο. Παρατηρώντας πως εξελίσσονται οι συνθήκες, γίνεται σαφές ότι ο ρυθμός της 27 Δεκεμβρίου έχει σχεδιαστεί για να φέρει κατανόηση, να αποκαλύψει αυτό που ήταν έτοιμο να εμφανιστεί εδώ και καιρό. Ακόμη και οι συνηθισμένες αλληλεπιδράσεις φέρουν σημάδια που υποδηλώνουν μεταμόρφωση. Ο χρόνος έχει μια παράξενη σαφήνεια απόψε. Οι στιγμές ευθυγραμμίζονται με έναν τρόπο που γίνεται αισθητός. Κάθε λεπτομέρεια μετράει. Ο χρόνος των γεγονότων, ο τρόπος με τον οποίο αντιδρούν οι άνθρωποι, η ακολουθία των ενεργειών, όλα συνδυάζονται για να δημιουργήσουν μια σαφήνεια που είναι δύσκολο να αγνοηθεί. Οι διαφωτιστικές σκέψεις εμφανίζονται εκεί όπου δεν ήταν αναμενόμενες. Στιγμές που είχαν αγνοηθεί τώρα παρέχουν απαντήσεις. Ακόμη και μικρές αλλαγές στην αντίληψη έχουν ένα αποτέλεσμα που εξαπλώνεται σε όλη την ημέρα, αποκαλύπτοντας πως η 27η ημέρα του Δεκεμβρίου έχει καθοδηγήσει την πρόοδο, την κατανόηση και την αίσθηση της άφιξης σε κάτι που περιμέναμε εδώ και καιρό. Μέχρι τις τελευταίες ώρες, η μέρα αφήνει μια εντύπωση που είναι δύσκολο να αγνοηθεί. Οι επιλογές, οι συνομιλίες και τα γεγονότα γίνονται τώρα κατανοητά με έναν τρόπο που κάνει την προηγούμενη σύγχυση να μοιάζει με προετοιμασία. Η αποκάλυψη δεν είναι ξαφνική, αλλά αυξάνεται σταθερά, στρώμα προς στρώμα, μέχρι να φτάσει σε ένα σημείο που φαίνεται αναμφισβήτητο. Η σημερινή μέρα φέρει ένα μήνυμα, ένα σημείο καμπής και την κατανόηση ότι ακόμη και οι συνηθισμένες στιγμές μπορούν να έχουν εξαιρετική σημασία όταν τις προσεγγίζουμε με συνειδητότητα. Η 27η ημέρα του Δεκεμβρίου ανοίγει μια στιγμή διαφορετική από όλες τις άλλες. Μια κοσμική πόρτα που κινείται αθόρυβα αλλά με δύναμη που αγγίζει τη ζωή με απροσδόκητους τρόπους. Το φεγγάρι προσθέτει την επιρροή του και η ενέργεια της αλλαγής φέρνει διάβγεια εκεί όπου επικρατούσε σύγχυση. Η σημερινή μέρα είναι μια ευκαιρία να μπείτε στη μεταμόρφωση και να παρατηρήσετε πως οι μικρές ενέργειες συνδέονται και πως οι προθέσεις δημιουργούν αλλαγή. Δεν πρόκειται για αναμονή. Πρόκειται για το να δούμε πως ο χρόνος κινείται υπέρ μας. Πως αυτό που ήταν έτοιμο αρχίζει επιτέλους να ξεδιπλώνεται. Η ενασχόληση με τον κόσμο γύρω μας σήμερα μπορεί να ενισχύσει τον αντίκτυπο. Οι συνομιλίες, τα σχόλια και ακόμη και οι σύντομες αλληλεπιδράσεις αντανακλούν κάτι περισσότερο από απλά λόγια. Δείχνουν ευθυγράμμιση με αυτό που συμβαίνει. Το να μοιραζόμαστε σκέψεις ή εμπειρίες στη στιγμή επιτρέπει στην ενόραση να επεκταθεί και δημιουργεί χώρο για τους άλλους να γίνουν μάρτυρες της αλλαγής μαζί μας. Παρουσία αυτής της ενέργειας κάνει τις αλληλεπιδράσεις πιο σημαντικές και ενθαρρύνει τη συνειδητοποίηση του πως το σήμερα μπορεί να επηρεάσει το αύριο. Τώρα είναι η ιδανική στιγμή για να συνδεθείτε με άλλους που είναι συντονισμένοι με την ίδια κίνηση. Σχολιάστε παρακάτω τι αποκαλύπτει η 27η ημέρα του Δεκεμβρίου στη ζωή σας. Κάντε like και μοιραστείτε για να συμπεριλάβετε όσους πρέπει να αναγνωρίσουν αυτή την αλλαγή. Μαζί, ο κύμα της συνειδητοποίησης μεγαλώνει, καθιστώντας την αλλαγή ορατή, απτή και αναμφισβήτητη. Κάθε δράση σήμερα μπορεί να γίνει μέρος μιας μεγαλύτερης μεταμόρφωσης που περιμένει να